Είμαι η Τζέννη Μπαλατσινού και σας καλωσορίζω στο Vox, τη σειρά Vidcast του Jenny.gr. Σήμερα θα μιλήσουμε για το άγχος, μία από τις πιο κοινές προκλήσεις της σύγχρονης ζωής. Θα εξερευνήσουμε νέα δεδομένα, τι το προκαλεί, πώς μας επηρεάζει και το πιο σημαντικό, πώς μπορούμε να το διαχειριστούμε. Σημερινή μας καλεσμένη, η Μυρτώ Λεγάκη, σύμβουλος ηγεσίας και corporate well-being. Καλώς ήρθες, Μυρτώ. Καλώς σας βρήκα. Σήμερα θα μιλήσουμε για το άγχος, το οποίο θεωρείται φυσιολογικό. Θέλω λίγο να συγκεκριμενοποιήσουμε σε ποιες περιπτώσεις το άγχος είναι καλό και σε ποιες περιπτώσεις είναι επιζήμιο για τη ζωή μας. Καταρχήν, το άγχος δεν είναι κακό από μόνο του. Είναι μια πολύ φυσιολογική αντίδραση του οργανισμού, η οποία συμβαίνει όταν αντιμετωπίζουμε μια απειλή. Είναι ο τρόπος του οργανισμού μας να μας δείξει ότι χρειάζεται κάτι να αλλάξει, να οριοθετηθούμε, να προστατευτούμε για να γλιτώσουμε από αυτό το οποίο μας απειλεί. Το πρόβλημα τώρα ποιο είναι? Ότι το νευρικό μας σύστημα, που είναι αυτός ο κεντρικός υπολογιστής του σώματός μας, που είναι αυτό το κομμάτι το οποίο ανταποκρίνεται στις προκλήσεις και στα ερεθίσματα από το εξωτερικό περιβάλλον, λαμβάνει αυτά τα ερεθίσματα και δεν μπορεί να ξεχωρίσει μεταξύ του τι είναι πραγματική απειλή για την σωματική μας ακεραιότητα, όπως είναι για παράδειγμα μια τίγρης που μας κυνηγάει και άρα χρειάζεται να προστατευτούμε, και ποια είναι τίγρης η οποία είναι στην ουσία οι πιέσεις και οι δυσκολίες της καθημερινότητας ή οι προσδοκίες μας που δεν πραγματοποιούνται ή τα άγχη, τα μικρά και τα μεγάλα που έχουμε πλέον στην καθημερινή μας ζωή, όπως είναι τα προβλήματα με τα παιδιά μας, ένα θέμα υγείας, η πίεση που βιώνουμε στη δουλειά, οι οικονομικές δυσκολίες. Όλα αυτά λοιπόν το νευρικό μας σύστημα πλέον τα εισπράττει και τα επεξεργάζεται με τον ίδιο τρόπο και ανταποκρίνεται με τον ίδιο τρόπο ακριβώς, είτε μας κυνηγάει μια τίγρης είτε έχουμε ένα πρόβλημα στη δουλειά. Οπότε αυτό το στρες το οποίο έχουμε και το οποίο είναι συνεχόμενο είναι αυτό το οποίο πλέον γίνεται επιζήμιο, διότι δεν είμαστε φτιαγμένοι για να ζούμε όλο το χρόνο, όλη την ώρα της ζωής μας με αυτό το στρες. Είμαστε φτιαγμένοι για να περνάμε λίγες στιγμές της μέρας μας, περίπου το 5% της μέρας μας στο στρες. Αυτό που λέει στο νευρικό μας σύστημα τα λαμβάνει όλα με την ίδια απόχρωση, θα έλεγα. Είτε είναι η τίγρηση, είτε είναι να προλάβω το πρωί να έχω έτοιμα τα πρωινά για τα παιδιά. Πώς συμβαίνει? Γίνεται γιατί έχουμε μάθει πλέον ο άνθρωπος ζει σε άλλους ρυθμούς? Είναι η πόλη? Είναι ότι χρειάζεται να είμαστε όλοι τέλειοι? Είναι η δουλειά που έχουμε κάνει με τον εαυτό μας, ότι πολλές φορές δεν μπορούμε να διακρίνουμε τι είναι σημαντικό και τι είναι ασήμαντο? Ακριβώς. Το νευρικό σύστημα καμιά φορά λέμε ότι είναι λίγο πρωτόγονο. Δηλαδή έχει μείνει λίγο πίσω, εκατομμύρια χρόνια πριν, όταν πραγματικά οι άνθρωποι, το στρες που βίωναν ήταν αυτό το οποίο απειλούσε τη σωματική τους ακεραιότητα. Δηλαδή πραγματικά μια τίγρης που κυνηγάει, ή το ότι δεν έχω νερό, η επιβίωση, έτσι. Ή κάτι γίνεται, ας πούμε, εκεί που έχω χτίσει την καλύβα μου, ή έρχεται μια άλλη φυλή και με απειλεί. Έτσι. Οπότε ενώ η ζωή μας έχει εξελιχθεί, ο τρόπος ζωής μας έχει εξελιχθεί και συνήθως, εάν είμαστε τυχεροί και ζούμε σε μια κοινωνία, σε μια χώρα όπου υπάρχει ειρήνη, γιατί να σκεφτούμε ότι υπάρχουν πολλοί άνθρωποι αυτή τη στιγμή που πραγματικά απειλούνται για τη ζωή τους κάθε μέρα, έτσι, αλλά εμείς έχουμε αυτή την τύχη, να είμαστε κάπου που κάθε μέρα δεν έχουμε κάτι το οποίο απειλεί τη σωματική μας ακεραιότητα, αλλά το νευρικό μας σύστημα δεν έχει εξελιχθεί τόσο πολύ, οπότε βιώνει όλες τις απειλές με τον ίδιο τρόπο. Είπες όμως και κάτι που είναι πολύ σημαντικό, το πώς τις εκλαμβάνω, γιατί λες ότι τελικά όλα είναι τίγρης και αυτό είναι η ιστορία. Να μπορούμε να εκπαιδευτούμε και να υποστηρίξουμε το νευρικό μας σύστημα, ώστε να μην εκλαμβάνει όλες τις δυσκολίες και όλες τις πιέσεις σαν πραγματικές απειλές και να μην ανταποκρίνεται με την ίδια ένταση σαν πραγματικά να μας απειλούσε κάτι όπως είναι μια τίγρης, να μπορεί να κάνει ένα βήμα πίσω και να λέει «ΟΚ, δεν πρόλαβα τα πρωινά». It's okay. Δεν πειράζει. Έχω μια παρουσία στη δουλειά και έχω λίγο αγχωθεί. It's okay. Θα τα βγάλω πέρα. Δεν ήρθε το τέλος του κόσμου. Αυτή είναι η ικανότητα διαχείρισης του στρες και η ψυχική ανθεκτικότητα που λέμε. Και έχει να κάνει με το πώς δουλεύουμε και εμείς τον εαυτό μας και πώς προστατευόμαστε, αλλά και πώς υποστηρίζουμε τον εαυτό μας για να μην φτάνει σε αυτά τα κόκκινα που λέμε, όπου όλα τελικά είναι τίγρης. Για να αρχίσει κάποιος να εκπαιδεύεται πάνω σε αυτό, χρειάζεται πρώτα να αναγνωρίσει τα σημάδια. Ναι, είναι το πιο σημαντικό και το πιο δύσκολο. Διότι περισσότεροι από εμάς έχουμε μάθει να κατοικούμε στο κεφάλι μας, όπως λέω. Δηλαδή, σταματάει η επίγνωσή μας εδώ. Είμαστε χωμένοι και χαμένοι μέσα στις σκέψεις μας. Αυτό συμβαίνει γιατί έχουμε αποκοπεί από το σώμα και λόγω της δουλειάς που κάνουμε οι περισσότεροι. Λίγοι από εμάς κάνουμε πλέον εργασία με τα χέρια ή με το σώμα. Επομένως, όλη η συγκέντρωσή μας είναι στο νου, στο τι παράγει αυτός ο νους, που είναι τόσο πολυδιάστατος και τόσο δυνατός και τόσο
εν πάση περιπτώσει παντοδύναμος θεωρούμε. Οπότε ό,τι γίνεται μέσα στο νου το αντιλαμβανόμαστε, αλλά ο νους δεν είναι το σώμα και το σώμα δεν λέει ποτέ ψέματα. Επομένως, εάν μπορούμε να έρθουμε σε επαφή και να βρισκόμαστε συνεχώς σε επαφή με το σώμα μας, μπορούμε έτσι να αντιλαμβανόμαστε τα σημάδια του στρες όταν ακριβώς ξεκινάνε, να τα πιάνουμε δηλαδή νωρίς, να μην τα αφήνουμε να ξετυλίγεται αυτό το κουβάρι που είναι. Πες μου κάποια σημάδια τα οποία μπορούμε να αντιληφθούμε. Για όλους μας είναι διαφορετικά, αλλά από την άλλη κιόλας είναι οικουμενικά, έτσι. Δηλαδή το ανθρώπινο σύστημα όταν βιώνει την αντίδραση του στρες μπαίνει σε μια λειτουργία επιβίωσης όπου στην ουσία πυροδοτείται μια σειρά από αντιδράσεις μέσα από την υπόφυση και τις ορμόνες του στρες που είναι η κορτιζόλη και η αδρεναλίνη, προκειμένου να ανταποκριθούμε σε αυτή τη δυσκολία, σε αυτό το κίνδυνο και σε αυτή την απειλή. Αυτές οι τρεις αντιδράσεις είναι αντιδράσεις fight, flight, freeze. Πάλι αποφυγή, φυγή δηλαδή από την τίγρη, ή το πάγωμα όταν αισθάνομαι ότι δεν έχω καμία επιλογή. Οπότε το σώμα τι κάνει πάρα πολύ έξυπνα, αν θεωρήσουμε λοιπόν ότι χρειάζεται να αποφύγει αυτή την τίγρη, καταρχήν σταματάει η διαδικασία της πέψης. Διότι δεν υπάρχει κανένας λόγος να χωνέψουμε αυτό που έχουμε φάει νωρίτερα, αν πρόκειται στα επόμενα 2 ή 3 λεπτά εμείς οι ίδιοι να γίνουμε τροφή για μια τίγρη που μας κυνηγάει. Άρα, σφίγγεται το στομάχι μας. Μπορεί να νιώθουμε, έχουμε τις πεψίες, έχουμε καούρες, δυσκολίες τέλος πάντων με την πέψη. Γι' αυτό και πάρα πολλοί άνθρωποι που έχουμε στρες δυσκολευόμαστε στο γαστροεντερικό σύστημα. Γι' αυτό ακριβώς το λόγο. Ή νιώθουμε αυτό το άδιασμα. Γιατί? Για να επίσης ελαφρύνει ο οργανισμός ώστε να μπορέσει να παλέψει με την τίγρη ή να τρέξει να φύγει. Το άλλο που συμβαίνει είναι ότι νιώθουμε μια αντίδραση στο καρδιαναπνευστικό σύστημα. Γιατί? Πάλι με τρομερή σοφία ο οργανισμός τι θέλει να κάνει? Να στείλει υψηλής ποιότητας και μεγάλης ποσότητας αίμα στις μεγαλύτερες μυϊκές ομάδες, που είναι τα χέρια για να παλέψουμε με την τίγρη και τα πόδια για να τρέξουμε να φύγουμε. Άρα η καρδιά χτυπάει πάρα πολύ γρήγορα, η αναπνοή γίνεται και αυτή πάρα πολύ γρήγορη, ρηχή και έτσι πιο πολύ στερνική από το πάνω μέρος του σώματος, όπως είναι όταν κάνουμε σπόρα και ζοριζόμαστε. Για να στείλει το αίμα σε αυτές τις μυϊκές ομάδες. Αυτό με τη σειρά του ανεβάζει την πίεση, οπότε μπορεί να νιώθουμε πίεση, εκεί έρχονται και οι πονοκέφαλοι και όλη αυτή η αίσθηση της πίεσης. Το μυϊκό σύστημα επίσης ανταποκρίνεται, γιατί θα δώσει τη μεγαλύτερη πάλι της ζωής του. Έτσι, αν έχεις να παλέψει με μια τίγρη, τι θα κάνουν εμείς, θα σφίξουν. Έτσι. Το σκελετικό σύστημα επίσης και αυτό μετά επηρεάζεται και δημιουργείται φλεγμονή στο σώμα. Η φλεγμονή τι είναι? Φωτιά λοιπόν. Γιατί? Για να παλέψει με την άλλη φωτιά, τον κίνδυνο που υπάρχει απ' έξω. Θέλω λίγο να σε ρωτήσω αυτό που λες. Δημιουργείται φλεγμονή γιατί δεν έχουμε και τη δυνατότητα να αντιδράσουμε όλοι. Δηλαδή να τρέξουμε και τη στιγμή που μας πιάνει το άγχος. Οπότε αυτό να ηρεμήσει με κάποιο Ακριβώς. τρόπο. Όλο δηλαδή πάει εδώ. Ακριβώς. Με το νου να το καταπολεμήσουμε και δημιουργεί τη φλεγμονή. Το στρες από μόνο του είναι φλεγμονή. Αλλά μιλάμε για κάτι πάρα πολύ σημαντικό μετά, που είναι η ολοκλήρωση του κύκλου του στρες. Εάν παρατηρήσουμε τα ζώα στην άγρια φύση, από όπου και οι φυσιολόγοι και οι ψυχολόγοι και οι βιολόγοι κατέληξαν σε αυτές τις τρεις βασικές αντιδράσεις, παρατηρώντας ζώα στην άγρια φύση. Η γαζέλα που την κυνηγάει το λιοντάρι. Οπότε παρατήρησαν ότι τρεις αντιδράσεις της γαζέλας όταν την κυνηγάει το λιοντάρι είναι πάλι φυγή ή πάγωμα. Στο τέλος όμως, όταν ολοκληρωθεί αυτό το κυνηγητό και αν η γαζέλα επιβιώσει, δεν την φάει το λιοντάρι, η γαζέλα τι κάνει, αν έχετε δει και στα ντοκιμαντέρ, τρέμει, κάνει αυτό το εσωτερικό το τρέμουλο. Με αυτόν τον τρόπο λοιπόν εκτονώνει τον κύκλο του στρες ή τρέχει ή συνεχίζει να τρέχει, οπότε μένει σε κίνηση. Οπότε ο κύκλος του στρες ολοκληρώνεται και απελευθερώνεται από το σώμα αυτή η συσσωρευμένη ένταση που έχει μαζευτεί καθότι εκείνη προσπαθεί να γλιτώσει από το λιοντάρι. Στους περισσότερους από εμάς όμως αυτό δεν συμβαίνει, γιατί ζούμε μια καθιστική ζωή, είμαστε χωμένοι στο κεφάλι μας, τα βιώνουμε όλα εδώ, δεν τα εκτονώνουμε, δεν τα εκφράζουμε και σίγουρα δεν τα βγάζουμε και μέσα από την κίνηση του σώματός μας. Οπότε συσσωρεύεται ακόμη περισσότερο το στρες και είναι αυτό που λέμε μετά ότι γίνεται και η σωματοποίηση του στρες με όλα τα συνεπακόλουθα. Και πολλές φορές εθιζόμαστε και θεωρούμε ότι χωρίς στρες δεν μπορούμε να ζήσουμε, γιατί θεωρούμε ότι είναι μια κατάσταση η οποία έχουμε μάθει σε αυτήν και χωρίς αυτήν μπορεί να μην τα πάμε και τόσο καλά. Ισχύει αυτό. Καταρχάς ξέρουμε από τις έρευνες ότι πλέον οι ορμόνες του στρες είναι από μόνο εθιστικές. Η κορτιζόλη και η αδρεναλίνη όταν βρίσκονται σε μεγάλες ποσότητες και για μεγάλο χρονικό διάστημα μέσα στο σώμα, μετά από λίγο γίνονται εθιστικές. Δηλαδή το νιώθουμε αυτό πολλές φορές όταν πηγαίνουμε διακοπές. Θέλεις πολύ χρόνο για να ηρεμήσεις. Θέλεις πάρα πολύ χρόνο να ηρεμήσεις. Δεν την 4η-5η μέρα, αν μπορείς να κάνεις μια εβδομάδα, 10 μέρες. Και τι κάνουμε σε αυτές τις πρώτες μέρες? Αισθανόμαστε ότι κάτι μας λείπει. Ή συνεχίζουμε να ψάχνουμε τρόπους να
ζήσουμε ξανά αυτά τα υψηλά επίπεδα του στρες ακόμα και στις διακοπές. Να τα κάνω όλα, να τα προλάβω όλα, να γράψω κάτι που έχω ξεχάσει, να διαβάσω 1000 πράγματα, να πάμε σε όλα τα μέρη να τα δούμε όλα. Γιατί? Για να νιώθω πάλι αυτή την ένταση, την πίεση. Όταν το στρες ηρεμεί και χαλαρώνουμε, τότε μπορούμε πραγματικά να απολαύσουμε. Και εκεί είναι που πολλές φορές έρχονται κάποιοι άνθρωποι, ειδικά οι άνθρωποι που είναι πολύ παραγωγικοί, A-type personalities, που είναι πολύ δημιουργικοί, που γενικά είναι high achievers, θέλουν να κάνουν πολλά πράγματα και γενικά πετυχαίνουν πάρα πολλά και λένε ότι όταν χαλαρώνω αισθάνομαι ότι βαριέμαι ή σαν να μην έχω ζωή ή δεν έχω αυτό το edge, δεν έχω αυτές τις υψηλές ικανότητες που έχω να καταφέρνω πολλά πράγματα και αισθάνονται ότι είναι και ενοχές και αισθάνονται ότι είναι και σε μειονεξία. Πολλές φορές, δηλαδή, όταν διδάσκω αυτά τα προγράμματα διαχείρισης stress και resilience μέσα σε οργανισμούς και πηγαίνω σε οργανισμούς που είναι πολύ high achievers, tech, startups, πολλοί engineers ή σε finance κλάδους, πολλές φορές έχουν μια συστολή και ένα δισταγμό στο να εφαρμόσουν πρακτικές διαχείρισης και χαλάρωσης, γιατί αισθάνονται ότι αυτό θα μειώσει την παραγωγικότητα και την αποτελεσματικότητά τους. Ενώ φυσικά ισχύει ακριβώς το αντίθετο. Ωραία, λοιπόν, αναγνωρίζουμε ότι το στρες είναι πολύ πιο έντονο από αυτό το οποίο μπορούμε να αντέξουμε. 3 πράγματα κάποιος ο οποίος, εκτός από το να έρθει σε επαφή μαζί σου, να τον βοηθήσει, να διαβάσει κάποια βιβλία, να κάνει. Τι είναι 3 βασικά πράγματα που θα μπορούσε να κάνει οποιοδήποτε στο σπίτι του, μόνος του? Υπάρχει κάτι τέτοιο να μας βοηθήσεις? Βέβαια, και ευτυχώς πολλά από αυτά είναι, θα έλεγα όλα από αυτά είναι και δωρεάν, οπότε είναι προσβάσιμο σε όλους μας. Αρχικά νομίζω έχει να κάνει με το να συνειδητοποιήσουμε ότι δεν θα καταφέρουμε ποτέ να ζούμε χωρίς στρες. Το να είμαστε άνθρωποι σημαίνει ότι θα ζούμε με στρες. Αυτό σημαίνει να είμαστε άνθρωποι. Ότι ο στρες θα υπάρχει πάντα στη ζωή μας. Άρα ο στόχος δεν είναι να απαλλαγώ από το στρες, όπως καμιά φορά ακούω, αλλά να μάθω να ζω με αυτό καλύτερα. Να μάθω να το αντιμετωπίζω καλύτερα. Να αλλάξω τη σχέση που έχω με το στρες. Άρα αυτό είναι το ένα κομμάτι. Το δεύτερο έχει να κάνει με το να ακούω τα σημάδια του στρες και να επενδύσω χρόνο στο να έρθω σε επαφή με το σώμα. Αυτό πώς γίνεται? Γίνεται μέσα από πρακτικές όπως είναι το mindfulness, όπως είναι ο διαλογισμός, αλλά μπορεί να γίνεται και με την πρόθεσή μου να αρχίσω να παρατηρώ. Τώρα που νιώθω ότι έχω στρες ή τώρα που συνειδητοποιώ στο τέλος ότι πέρασα μια στρεσογόνα περίοδο, πώς το κατάλαβα, πώς το ήξερα, ποια είναι τα δικά μου σημάδια. Για κάποιους από εμάς το στρες εκδηλώνεται στο στομάχι, όπως είπαμε, στην κοιλιά. Για άλλους μπορεί να είναι πονοκέφαλη, για άλλους μπορεί να είναι στον αυχένα. Σε άλλους ανθρώπους βγαίνει μετά στον ύπνο. Οπότε να ξέρω ποια είναι τα triggers. Αν έχω αρχίσει να παρατηρώ στον εαυτό μου τα triggers, μπορώ πιο γρήγορα να πιάσω αυτόν τον κύκλο του στρες στην έναρξή του και να μην το αφήσω να με κατακλείζει, να πάω αμέσως και πιο γρήγορα στη λύση και στη βοήθεια. Το τρίτο είναι να κάνουμε συχνές παύσεις. Δυστυχώς πολλοί από εμάς πιστεύουμε ότι είμαστε ρομπότ και εγώ έτσι ήμουν. Πίστευα ότι πώς έχεις τον υπολογιστή στην πρίζα, όσο παίρνεις ρεύμα, φόρτιση, τόσο θα συνεχίσω να αποδίδω linearly, γραμμικά μέχρι το τέλος. Δυστυχώς δεν είναι έτσι όμως. Είμαστε άνθρωποι, είμαστε όντα της φύσης και όπως όλα τα όντα της φύσης χρειάζεται να ζούμε με ρυθμούς, με παύσεις και να έχουμε περιόδους αναζωογόνησης. Η καρδιά μας χτυπάει αλλά έχει παύση. Η αναπνοή μας μεταξύ εισπνοής και εκπνοής έχει μια παύση. Οι εποχές έχουν μια παύση. Η μέρα έρχεται και μετά έχει τη νύχτα. Δεν θερίζουμε μόνο. Κάποιες φορές παίρνουμε, κάποιες φορές έχει και αγρανάπαυση. Πρέπει να ησυχάσει, να ξεκουραστεί λιγάκι η γη. Οπότε χρειάζεται να αγκαλιάσουμε λιγάκι αυτό το ανθρώπινο στοιχείο μας. Που λέει ότι δεν είναι χάσιμο χρόνο η παύση, αλλά είναι ένα βασικό στοιχείο και απαραίτητη προϋπόθεση για να μπορώ να κάνω όλα αυτά που θέλω να κάνω καλύτερα. Είναι προϋπόθεση για ισορροπία και προϋπόθεση για ψυχική υγεία. Άρα πολλές μικρές παύσεις μέσα στην ημέρα. Παρατήρηση επίσης. Παρατήρηση. Ναι. Πρώτα απ' όλα τον εαυτό μας. Βέβαια, ακριβώς. Η επίγνωση δηλαδή, η αυτεπίγνωση αυτό που λέμε. Το γνώθις αυτόν που λέμε, να το ξέρω και σε σωματικό επίπεδο, σε συναισθηματικό και σε ψυχικό επίπεδο. Να καταλαβαίνω πότε έχω στρεσαριστεί, ποια είναι τα triggers και μετά τι μπορώ να κάνω. Ο διαλογισμός είναι ένα εργαλείο, μπορεί να μας βοηθήσει. Είναι ίσως το πιο χρήσιμο, το πιο αποτελεσματικό και το πιο εύκολα προσβάσιμο εργαλείο που έχουμε στη διάθεσή μας για τη διαχείριση του άγχους. Έχει να κάνει με την απλή παρατήρηση της αναπνοής ή άλλων αισθήσεων που μπορούμε να παρατηρήσουμε, το σώμα μας για παράδειγμα, και για λίγο να μείνουμε χωρίς να κάνουμε τίποτα και να αφήνουμε αυτές τις αισθήσεις να έρχονται στο επίκεντρο της προσοχής μας. Ακούγεται λίγο περίπλοκο, αλλά είναι πολύ απλό.
Μένουμε ακίνητοι, κλείνουμε τα μάτια και σταματάμε να κάνουμε το οτιδήποτε. Παρατηρούμε την αναπνοή μας. Καμιά φορά μπορούμε, αν θέλουμε, να μετράμε και την αναπνοή μας, ώστε έτσι να μην φεύγει ο νους πάρα πολύ. Και να μάθουμε μέσα από αυτόν τον τρόπο να ηρεμούμε το νευρικό σύστημα. Είναι μια πρακτική που δεν είναι απλά, ακούγεται πολύ απλή και είναι πολύ απλή, αλλά από πίσω ξέρουμε πλέον μέσα από χιλιάδες έρευνες, έχουμε πάνω από 10.000 δημοσιευμένες επιστημονικές έρευνες που έχουν γίνει μελετώντας τους εγκεφάλους ανθρώπων που κάνουν διαλογισμό και τον τρόπο με τον οποίο αυτοί οι εγκέφαλοι αλλάζουν μέσα από αυτή την πρακτική και ξέρουμε πλέον ότι συντελούνται πολύ σημαντικές αλλαγές στη δομή και τη λειτουργία του εγκεφάλου με τέτοιο τρόπο που κάνουν το νευρικό μας σύστημα λιγότερο αντιδραστικό στους στρεσογόνους παράγοντες που αναφέραμε νωρίτερα. Άρα ναι, μεν μπορεί να έχουμε στρες, αλλά πλέον το νευρικό μας σύστημα δεν βγαίνει τόσο γρήγορα και τόσο πολύ έξω από τα όρια της ανοχής του και κρατάμε την ηρεμία μας και την ψυχραιμία μας ακόμη και μέσα σε δύσκολες καταστάσεις. Και ισχύει ότι δεν αναπνέουμε σωστά μέσα στην καθημερινότητά μας. Ισχύει αυτό. Μάλιστα έχουν παρατηρηθεί και περιστατικά, μιλάμε πλέον για screen apnea, δηλαδή όταν βρισκόμαστε μπροστά στις οθόνες μας, επειδή ακριβώς το στρες μεταφέρεται και μέσα από την οθόνη ή την πληροφορία που διαβάζουμε εκεί τη στιγμή, στη δουλειά για παράδειγμα, κρατάμε την αναπνοή μας. Οπότε όχι μόνο δεν αναπνέουμε σωστά, κάποιες φορές δεν αναπνέουμε και καθόλου. Και αυτό το οποίο συμβαίνει όταν έχουμε στρες είναι ότι η αναπνοή μας γίνεται λίγο πιο ρηχή, όχι τόσο αποτελεσματική, όχι τόσο διαφραγματική όπως κανονικά πρέπει να είναι, όπως η αναπνοή ενός μωρού. Αναπνέουμε πιο ψηλά, αναπνέουμε κυρίως δηλαδή με τους πνεύμονες εδώ ψηλά και ρηχά. Και αυτή η αναπνοή δεν επιτρέπει στο νευρικό μας σύστημα να λειτουργήσει έτσι όπως πρέπει για να ανταποκρίνεται στο στρες καλύτερα. Δηλαδή, όσο πιο ρηχά αναπνέουμε, τόσο περισσότερο ενεργοποιείται το συμπαθητικό νευρικό σύστημα, που είναι ο κλάδος του νευρικού συστήματος που σχετίζεται με το στρες, την αντίδραση fight, flight, freeze. Αντιθέτως, όσο πιο βαθιά αναπνέουμε, όσο πιο διαφραγματικά, τόσο ενεργοποιείται το παρασυμπαθητικό νευρικό σύστημα, που είναι ο κλάδος του νευρικού συστήματος που μας επιτρέπει να ηρεμήσουμε. Είναι το rest and digest. Τώρα, η καθημερινότητά μας έχει κάνει να μεταφέρουμε την αναπνοή μας από διαφραγματική σε στερνική. Αν δείτε ένα μωράκι το οποίο αναπνέει στην κούνια του, η κυλίτσα του μόνο κινείται, έτσι δεν είναι? Μετά τι γίνεται? Αρχίζουν οι πιέσεις της καθημερινότητας και αρχίζουμε και μαθαίνουμε και ανεβάζουμε την αναπνοή ψηλά. Οπότε μπορούμε, παρατηρώντας την αναπνοή μας, καταρχήν να πάρουμε μια άμεση πληροφορία για τα επίπεδα του στρες που βιώνουμε εκείνη τη στιγμή. Σωστό. Λίγο μόνο να σκεφτώ πώς αναπνέω τώρα. Και δεύτερον, αλλάζοντας το ρυθμό της αναπνοής μας, συνειδητά, μέσα από τις ασκήσεις mindfulness, να μπορέσουμε να ηρεμήσουμε το νευρικό μας σύστημα, ώστε να μην αντιδράει τόσο έντονα στα εξωτερικά στρεσογόνα ερεθίσματα. Σε ό,τι αφορά τα παιδιά, οι γονείς είναι πολύ ζορισμένοι. Η οικογένεια γενικά είναι ζορισμένη. Πώς μπορούμε να μην μεταφέρουμε αυτό το άγχος στα παιδιά μας, γιατί τα παιδιά είναι σφουγγάρια και το αφομοιώνουν, ώστε να μην βάλουμε τα ίδια μας τα παιδιά σε μια κατάσταση άγχους από την πρώιμη ηλικία. Λες κάτι πολύ σημαντικό και το ακούω πάρα πολύ και πολλοί γονείς έρχονται σε μένα και μου λένε να βοηθήσουμε το παιδί που έχει άγχος και η απάντησή μου σε αυτό είναι πάντα καλύτερα να βοηθηθούμε εμείς. Τα παιδιά δηλαδή, στην ουσία το νευρικό μας σύστημα ρυθμίζεται και συνρυθμίζεται με τα νευρικά συστήματα των ανθρώπων που βρίσκονται γύρω μας. Το νευρικό σύστημα του παιδιού συνρυθμίζεται με το σύστημα της μητέρας. Παράδειγμα, ίσως έχεις και 4 παιδιά, θα το έχεις δει. Έτσι, ένα παιδάκι το οποίο πέφτει, είναι μικρό, πολύ μικρό ακόμη, μόλις αρχίσει να περπατάει και πέφτει κάτω, χτυπάει, αισθάνεται πόνο, αλλά το πρώτο πράγμα που κάνει είναι κοιτάζει τη μαμά. Κοιτάζει να δει την αντίδραση της μαμάς. Εάν η μαμά εκείνη τη στιγμή διατηρήσει την αυτοκυριαρχία της, μπορέσει να συγκρατήσει τα συναισθήματά της και να περάσει στο παιδί μια ηρεμία, το παιδί δεν θα αρχίσει να κλαίει. Αν αντιθέτως η μαμά πανικοβληθεί, γιατί και εκείνη είναι στρεσαρισμένη και το νευρικό της σύστημα έχει πάει στα κόκκινα και αρχίσει να φωνάζει και να δείχνει και με τις εκφράσεις του προσώπου της αυτό το άγχος, το παιδί θα το εισπράξει και θα βγάλει μια αντίστοιχη αντίδραση. Οπότε τα παιδιά ρουφάνε το δικό μας νευρικό σύστημα. Η καλύτερη λοιπόν συμβουλή είναι να προσέξουμε πρώτα εμείς τον εαυτό μας, να μάθουμε εμείς αυτές τις τεχνικές και τα εργαλεία για να υποστηρίζουμε τον εαυτό μας και να διαχειριζόμαστε το στρες και μετά από αυτό τα παιδιά θα μάθουν βλέποντας εμάς. Υπάρχει όμως και κάτι άλλο. Μέσα σε ένα σπίτι είναι οι ρυθμοί. Μπαίνεις, βγαίνεις γρήγορα, τρέχεις να προλάβεις, να πας στο ένα παιδί εκεί, να πας στο άλλο παιδί εδώ. Μιλάς στο τηλέφωνο, κάνεις κάτι στο κομπιούτερ, να καθαρίσεις το σπίτι, να μαγειρέψεις, να παραγγείλεις,
υπάρχει και ένας ρυθμός που μπορεί να είσαι σε μια ηρεμία να το κάνεις, αλλά υπάρχει μια άλλη ταχύτητα πλέον στα σημερινά σπίτια. Και αυτό από μόνο του δεν είναι η κίνηση, ο τρόπος που περπατάμε, η ένταση που έχουμε, και ας μην φωνάζουμε. Και αυτό δεν δημιουργεί ένα άγχος στα παιδιά. Βέβαια, έτσι είναι. Ο τρόπος ζωής μας, έχεις δίκιο, είναι πάρα πολύ γρήγορος. Έχει ενταθεί και δεν είναι τυχαίο, γιατί αυξάνεται ολοένα και περισσότερο τα επίπεδα του στρες που βιώνουμε σαν κοινωνία. Από την άλλη, έχουμε ίσως και επιλογή. Επειδή ακριβώς έχει γίνει τρόπος ζωής και έχει γίνει συνήθεια και το κάνουν όλοι γύρω μας και έτσι κάπως είναι τα πράγματα και υιοθετούμε κάποιες ίσως συνήθειες και από άλλους που δεν είναι δικές μας, ίσως αξίζει κάποια στιγμή να καθίσουμε και να αναθεωρήσουμε και να πούμε για τη δική μας οικογένεια. Έτσι όπως είμαστε τώρα. Με τη δουλειά που έχει ο μπαμπάς, με τη δουλειά που έχει η μαμά, με τις πιέσεις που βιώνουμε εμείς, τις ιδιαίτερες συγκεκριμένες συνθήκες της δικής μας οικογένειας και της δυνατότητας που έχουμε, όχι οικονομικής μόνο, αλλά και ψυχικής δυνατότητας, από θέματα. Γιατί ο καθένας έχει στην οικογένειά του άλλα θέματα να διαχειριστεί. Μια οικογένεια που έχει 3 παιδιά, αλλά ταυτόχρονα φροντίζει, για παράδειγμα, και έναν άρρωστο γονέα, έτσι, παππού ή γιαγιά, έχει άλλο ψυχικό φόρτο και δυσκολία. Έτσι. Επομένως, να καταγράψουμε και να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε. Και αυτό μπορεί να σημαίνει να απλοποιήσουμε λιγάκι τη ζωή της οικογένειας. Δεν χρειάζεται να κάνουν όλα τα παιδιά 100.000 δραστηριότητες, ας πούμε. Σωστό. Είναι να απλοποιήσουμε. Δηλαδή, η απλοποίηση και το να κάνουμε λιγότερα πολλές φορές είναι καλύτερο στη διαχείριση του στρες από να δούμε το τι μπορούμε να προσθέσουμε. Τι άλλο μπορώ να κάνω για να νιώσω καλύτερα. Αφαίρεση, απλοποίηση. Τα πιο βασικά. Μυρτώ, σε ευχαριστώ πάρα πολύ που μας βοήθησες να κατανοήσουμε το άγχος και να προσπαθήσουμε όσο γίνεται να μην μας ελέγχει. Ευχαριστώ και εγώ πολύ. Να είμαστε καλά.